Αυτό είναι ένα βίντεο για μητέρες με μικρά ή μεγάλα παιδιά και μιλάω ως μητέρα 2 αγοριών, 17 και 21 ετών και ως coach που εργάζομαι με εφήβους και ενήλικες νεαρής ηλικίας. Αυτό που διαπιστώνω λοιπόν στις συνεδρίες μου είναι ότι τα παιδιά θέλουν να αισθάνονται τη μητέρα τους και να βλέπουν τη μητέρα τους χαρούμενη και χαμογελαστή. Δεν χρειάζεται να είμαστε τέλειες. Χρειάζεται να είμαστε παρούσες για τα παιδιά μας. Το παιδί έχει ανάγκη, όσο χρονών και να είναι, να αισθάνεται ότι η μητέρα του είναι δίπλα του και το αποδέχεται. Το παιδί δεν θα θυμάται αν το σπίτι μας είναι τακτοποιημένο, θα θυμάται όμως αν η μητέρα είναι με νεύρα ή έχει αγκαλιά για εκείνο. Θα θυμάται αν η μητέρα είναι με φωνές ή με χαμόγελα. Αν η μητέρα το αγαπάει μόνο όταν είναι καλό παιδί ή το αγαπάει πάντα. Ένα παιδί χρειάζεται να νιώθει ασφαλής και ασφαλής νιώθει με την παρουσία σου, με την αποδοχή σου και με την αγάπη σου χωρίς προϋποθέσεις. Είμαι σίγουρη ότι όσο και να δυσκολεύεσαι στη σχέση με το παιδί σου, αν έχεις τη διάθεση μπορείς να τη βελτιώσεις. Καλή επιτυχία!